ένα διαφορετικό βίντεο και θα δείξω. Έβαλα λεφτά βασικά και θα δείξω τι πήρα. Δεν μπορούσα να κάνω χτες record γιατί απλά δεν γινόταν, γιατί είχα κάτι δουλειές. Αυτά. Πάμε να δούμε τι πήρα. Πρώτον, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Άνοιξα κάτι crates και πήρα αυτό το παντελονάκι, μου άρεσε φουλ γαμάτο. Πήρα αυτό, γι' αυτό το είχα, sorry, πήρα αυτό και περιμένετε να βάλω πάλι αυτό που είχα. Ωραία. Και στα κοριτσίστικα μάγκες πήρα το παντελόνι που φοράω. Το ξέρετε. Πήρα αυτό το παντελόνι και αυτό εδώ. Εντάξει, τώρα δεν πήρα πολλά πράγματα, δεν πήρα skin. Αυτά. Και πήρα και μια glue wall. Πολύ γαμάτι. Κοιτάξτε, δείτε. Είναι εδώ, ωραία δεν είναι? Γαμάτι. Την έχω και θα παίξουμε και ένα CS έτσι για την πλάκα, γιατί βαριέμαι. Αλλά μόνο μην μειωθώ. Πάμε λίγο. Sorry για τον ήχο. Sorry, πραγματικά. Βασικά, δεν θα παίξουμε εσείς, θα παίξουμε ένα μπερμούντα. Ένα τέτοιο Battle Royale. Πού είναι, άνα το? Όχι Battle Royale, δεν λέει. Clash Squad, μπερδεύτηκα. Τι να κάνουμε τόση ώρα? Πάμε ένα Clash Squad έτσι, για την πλάκα. Όπα. Επειδή μάγκες δεν θέλω να μειωθώ στο CS. Γιατί άμα μειωθώ στο CS θα πάω Diamond 4, γι' αυτό δεν θέλω. Και sorry για τη φωνή μου. Ωραία μάγκες. Sorry, απλά χτύπησα. Και θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν είμαι καλός ή όχι. Οκ. Και να μου πείτε και τι βίντεο θέλετε να κάνω. Και όταν θα ξαναβάλω όλα αυτά, μάγκες, θα περάσει πολύ καιρός. Αλλά θα το βγάλω βίντεο το άλλο, να ξέρετε. Σας το υπόσχομαι. Μονάσουχα. Άρα μαλάκες, τι πετάτε, εσύ χαζομάρα μου. Όπου, λαγικά. Παπά. Ένα. Μονάσου. Έλα ρε. Μπράβο ρε μάγκες. Έτσι. Εντάξει, κλασικό είναι, κλασικό μάτς. Άμα θέλετε να ξαναβάλω λεφτά, βασικά θα ξαναβάλω, αλλά είναι πιο νωρίς. Πείτε το μου στα σχόλια. Και πείτε μου τι βίντεο θέλετε να κάνω. Να κάνω live, άμα θέλετε να κάνω live, πατήστε το like. Και please, πάμε, κάντε ένα follow. Κάντε μια εγγραφή, γιατί παιδιά είμαι καινούριος και θα έχουμε καλό περιεχόμενο, μην αγχώνεστε. Απλά ξέρω, δεν είμαι πολύ μεγάλος. Πού είναι, κοίτα εδώ πόσοι μου ήρθανε ρε μάλλον. Sorry μάγκες. Record κάνω. Ναι, κάνω, ωραία. Απλά να ξέρετε τώρα, επειδή αρχίζουν τα σχολεία, δεν θα μπορώ να κάνω πολύ συχνά βίντεο.
Για να δούμε, θα το πάρουμε το μάτς. Αυτό το round θα το πάρουμε ή αμπά. Είναι 3v3, εγώ δυστυχώς πέθανα. Μπράβο, έλα συνεφάγουμε. Έλα μπρο να το φας άχρος, να ξέρεις, άμα δεν το φας. Καλό. Καλή χέντα. Sorry για τον ήχο. Sorry. Πάμε τώρα. Να συνεχίσουμε, άντε. Μην βγει μεγάλο το βίντεο. Καλό ρε Λευτέρη, καλό. Τι του πάτσα Μάκης, ωραίο δεν ήταν. Πόνα σου. Τον έφαγα. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε παιδιά. Πάρουμε εδώ. Πάρε εδώ μια έμεση. Πάρε το φαινό, εντάξει. Πάμε τώρα να δούμε αν θα πάρουμε το γουινάκι. Να δούμε. Μάγκες, σας παρακαλώ, κάντε όλοι εγγραφή να φτάσουμε στους 15 subscribers. Please. Πάρ' το. Την είδω που είναι. Μπράβο. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Γράψτε τι βίντεο θέλετε να κάνω, πατήστε ένα like, κάντε εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.